Ακούω το story. Ναι, ήμουν κι εγώ παθός. Ήμουν κι εγώ παθός. Άκου. Το γήπεδο έβλεπα, θυμάμαι σαν ναό. Για την ομάδα μου έχω πάει τόσες φορές να καώ. Σε κάθε ντέρμπι κάθε αγώνα, πορεία και δάκρυγόνα. Σώμα με σώμα, φωτοβολίδες και καπνογόνα. Χαμός. Ήμουν κι εγώ απ' τα παιδιά στα πίσω διαζώματα. Απ' τους τύπους που δεν βλέπανε μπάλα μα μόνο χρώματα. Απ' τα παιδιά που είχαν ψυχή και φωνή χήμαρο. Και τραγουδούσαν στο ρυθμό που βάραγε το τύμπανο. Φανατισμένος θυμάμαι μέχρι το κόκαλο. Αγαπούσα την ομάδα μα για εκείνη ήμουν απρόβατο. Δεν είχα μάτια τότε να δω την ουσία. Κι όταν έχανε μονίμως με φταιγή διαιτησία. Ο άρχηγος της εξέδρας ήταν αλάνι. Όσα έλεγε κανένας δεν τον είχε δει να κάνει. Κάθε λέξη του στα αυτιά μας σαν διάταγη για επίθεση. Κι ας ήταν το τσιράκι που τον τάιζε η διοίκηση. Ήμουν κι εγώ παθός. Μες στο σκοτάδι τους. Στο γήπεδο τους εκεί. Για την ομάδα μου. Σε κάθε ντέρμπι χορεύαν τα εκατομμύρια. Μα το αποτέλεσμα το ξέραν απ' τα αποδυτήρια. Όσο τα φράγκα κάποιοι τα βγάζανε σε σακούλες. Οι μπάτσοι συλλαμβάνανε τα παιδιά με τις κουκούλες. Κι εγώ να βρίσω τη μάνα σου απ' απέναντι. Να σου πετάω φωτοβολίδες για ένα πέναλτι. Ανάμεσά μας μπάτσι πρόεδροι και κέρβεροι. Να φεύγουμε κι οι δυο μας απ' το γήπεδο απένταροι. Γιατί αν δεν σφάχτουμε εμείς θα πάμε πάνω τους. Γιατί θα κάψεις αυτούς αν δεν κάψεις τον μπάτσο τους δες. Γιατί αν αδειάσουν απόψε τα γήπεδά τους, αύριο δεν θα έχουν να σπρώξουν κάπου τα ναρκωτικά τους. Κι άμα ρωτάς τι απογίνανε τα παιδιά από τη θύρα που χορεύαμε στα ντέρμπι αγκαλιά. Είναι χαμένοι κι αυτοί, χαμένοι μέσα στα προβλήματα. Μα που και που ακούω τις φωνές τους στα συνθήματα. Ήμουν κι εγώ παθός. Μες στο σκοτάδι τους.